Αγαπητοί τηλεθεατές, χαίρετε, το Ευζήν και σήμερα κοντά σας. Σήμερα θα ασχοληθούμε με το γλαύκομα, μια σοβαρή χρόνια πάθηση του ματιού και την αντιμετώπιση της με μια πολύ νέα αποτελεσματική μέθοδο που λέγεται καναλοπλαστική. Φαίνεται λοιπόν ότι ξεκινά μια νέα εποχή στη χειρουργική αντιμετώπιση του γλαυκόματος μετά τις ΗΠΑ και τη Γερμανία, τώρα και στην Ελλάδα και συγκεκριμένα στη Θεσσαλονίκη, αφού δόθηκε η έγκριση διενέργειας της συγκεκριμένης επέμβασης στην κλινική Euromedica και Ανώ Σταυρός. Και σήμερα έχουμε κοντά μας τον άνθρωπο που διενεργεί αυτές τις επεμβάσεις και όχι μόνο, και πολλές άλλες που αφορούν τα μάτια. Κοντά μας είναι ο κύριος Τριαντάφυλλος Αργυρόπουλος, χειρουργός οφθαλμίατρος. Ο κύριος Αργυρόπουλος έχει ειδικευθεί στην οφθαλμολογική κλινική του Πανεπιστημίου της Χαϊδεβέργης και για το επιστημονικό του έργο έχει ανακηρυχθεί διδάκτορ της ιατρικής σχολής. Επίσης είναι μέλος της Ευρωπαϊκής Εταιρείας Οφθαλμοχειρουργών. Καλώς ήρθατε, είναι τιμή μας που είστε κοντά μας. Ευχαριστώ. Για ένα έτσι τόσο σοβαρό θέμα, πιστεύω ότι απασχολεί πάρα πολλούς ανθρώπους. Πολλά θα δούμε και πολλά θα ακούσουμε από τον κύριο Αργυρόπουλο. Θα δούμε επίσης και τη μαρτυρία ενός ανθρώπου που είχε χάσει την όρασή του και με τη μέθοδο αυτή επανήλθε. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που θα δείτε σε λίγο. Και πολλά βεβαίως μπορεί να είναι και τα ερωτήματά σας. Γι' αυτό μπορείτε να καλείτε στο 2310-265-828 και ο κύριος Αργυρόπουλος στο τέλος της εκπομπής θα απαντήσει σε κάποια από τα ερωτήματά σας. Κύριε Αργυρόπουλε, ας ξεκινήσουμε με το τι είναι γλαύκομα και πάμε να δούμε έτσι ένα μικρό βιντεάκι να μας εξηγήσετε. Τι είναι γλαύκομα λοιπόν, μέχρι να αυτό είναι βιντεάκι. βασικό. Το γλαύκομα είναι μια χρόνια νόσος η οποία χαρακτηρίζεται από την αύξηση της ενδοφθάλμιας πίεσης, έτσι να το πούμε πολύ στρογγυλά, που καταλήγει σε βλάβη του οπτικού νεύρου, δηλαδή του νεύρου το οποίο εξυπηρετεί την όραση και επομένως μειώνει την όραση μέχρι εξαλείψεως. Ήδη βλέπουμε λοιπόν εδώ το βιντεάκι μας. Βλέπουμε μία προσομοίωση όπου θα δούμε περίπου ποια είναι η φυσιολογία της παραγωγής και αποχέτευσης του υδατοειδούς υγρού, δηλαδή ενός υγρού στο μάτι το οποίο κρατάει το μάτι στρογγυλό, δίνοντάς του μια πίεση η οποία φυσιολογικά είναι από 10 μέχρι 20 περίπου και η οποία όταν αυξηθεί βρίσκει μια θέση χαλαρή, ευένδοτη, ασθενή όπως είναι το οπτικό νεύρο και εκεί προκαλεί τη βλάβη, τη ζημιά. Στην περίπτωση αυτή βέβαια έχουμε μείωση μέχρι και τύφλωση. Και εδώ βλέπουμε την παραγωγή του υγρού αυτού από κάποια πίσω ακριβώς από την ήριδα ανατομικά μορφώματα και εν συνεχεία την αποχέτευση από το αποχετευτικό σύστημα και τέλος όταν αυτό δεν γίνεται σωστά η αποχέτευση, η πίεση αυξάνει και εκεί που δείχνει το βέλος γίνεται η βλάβη, διότι σε εκείνο το σημείο δεν υποστηρίζεται ο βολβός όπως στην υπόλοιπη έκτασή του. Όταν λέτε αυξάνεται η πίεση, σε ποια επίπεδα περίπου κυμαίνεται και είναι η ίδια καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας η πίεση του ματιού? Κατά μέσο όρο όχι. Η πίεση μεταβάλλεται συνεχώς όλο το 24ωρο, όπως και όλες οι παράμετροι του ανθρωπίνου οργανισμού, έτσι και η ενδοφθάλμια πίεση. Έτσι έχουμε πολλές φορές πίεση η οποία μπορεί να βρίσκεται φυσιολογική στις διάφορες εξετάσεις που κάνει ο άρρωστος είτε πρωί, είτε μεσημέρι, είτε απόγευμα, είτε βράδυ, αλλά ωστόσο να υπάρχουν κάποιες ώρες τις ημέρες και αυτές βρέθηκε ότι είναι οι ώρες του ύπνου και μάλιστα του πρωινού ύπνου, όπου η πίεση μπορεί να αυξάνεται πάρα πολύ σε βαθμό που να προκαλεί βλάβη. Και επομένως η χορήγηση αργότερα που θα πούμε της φαρμακευτικής θεραπείας, με την οποία είμαστε ικανοποιημένοι όταν η πίεση είναι κάτω από το ανώτερο φυσιολογικό όριο, δεν είναι η πλήρης εξασφάλιση ότι η νόσος δεν προχωρά. Αυτό βέβαια ελέγχεται με οπτικά πεδία και πολλές φορές βλέπουμε ότι παρά την πολύ καλή πίεση που μπορεί να έχει ένα μάτι, η νόσος προχωρά. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πάμε να δούμε λίγο μια φωτογραφία χαρακτηριστική και να μας εξηγήσετε, για να δούμε εκεί πώς φαίνεται το οπτικό κομμάτι, πώς γίνεται, ναι.
Ναι, εδώ έχουμε την αληθινή εικόνα, ένα οπτικό νεύρο, το οποίο έχει υποστεί μία βλάβη μέσου βαθμού, όπου βλέπουμε ότι από το σημείο που αναδύονται τα αγγεία, ο δίσκος αυτός ο άσπρος, ο ροζ μάλλον, είναι το οπτικό νεύρο, και στο σημείο που αναδύονται τα αγγεία βλέπουμε ότι ασπρίζει η περιοχή αυτή. Αυτή η περιοχή λοιπόν έχει υποστεί εξκαφή. Στη γλώσσα μας το λέμε κύλανση. Και όσο μεγαλύτερη είναι αυτή, τόσο πιο προχωρημένη είναι η βλάβη. Ποιο είναι το ποσοστό των ασθενών στην Ελλάδα που αντιμετωπίζουν το πρόβλημα αυτό, κύριε Αργυρόπουλε? Εξαρτάται από τις ηλικίες. Θα έλεγα ότι οι νέες ηλικίες υποφέρουν λιγότερο. Αν και έχουμε, δηλαδή, μιλάμε επί της χιλίης. Αν και έχουμε κάποιες μορφές που δεν είναι και πάρα πολύ σπάνιες, όπως το γλαύκομα των νέων που λέγαν, μελαχρωστικό γλαύκομα, που υπάρχει σε κάποια άτομα, και όσο φεύγουμε πάνω από τα 50-60, η νόσος γίνεται όλο ένα και συχνότερα, και τότε μιλάμε επί της 100 για τη συχνότητα. Αυξάνεται τόσο πολύ. Αυξάνεται η συχνότητα και αγγίζει ένα μεγάλο κομμάτι του πληθυσμού, περίπου 3%. Γιατί λέμε ότι είναι έτσι μια ύπουλη ασθένεια? Δεν έχει συμπτώματα όπως να πονάνε τα μάτια, να μην βλέπουν από την αρχή, εννοώ. Να έχουμε κάποια ζαλάδα. Για πολλά ίσως. χρόνια, ναι, υπάρχει το γλαύκομα και ο άρρωστος δεν νιώθει τίποτα απολύτως. Βέβαια, έχουμε και αρρώστους οι οποίοι έχουν κάποια συμπτώματα, αλλά μην μπούμε σε λεπτομέρειες. Συνήθως η νόσος δεν δίνει κάτι που να ανισχύσει τον άρρωστο και να πάει στον γιατρό. Ανακαλύπτεται τυχαία, και εδώ θα έλεγα ότι η ενημέρωση που γίνεται από τα μέσα ενημέρωσης, όπως τώρα καλή ώρα, είναι πάρα πολύ χρήσιμη για όλον τον πληθυσμό. Να ελέγχεται από έναν οφθαλμίατρο σε κάποια στιγμή της ζωής του όσον αφορά την πίεση, ακόμα και αν δεν έχει στην οικογένεια την νόσο. Αυτό θα ρωτούσα τώρα. Οι αιτιολογικοί παράγοντες, η κληρονομικότητα, ποιος ο ρόλος κληρονομικότητας? Παίζει ρόλο. Η κληρονομικότητα παίζει ρόλο. Και για έναν βέβαια που έχει στην οικογένεια το γλαύκομα, θα πρέπει από την ηλικία των 30 και πάνω να ελέγχεται. Όσον αφορά την πίεση, δηλαδή μετρά την πίεση του, και φυσικά ό,τι άλλο πει ο γιατρός. Άλλοι αιτιολογικοί παράγοντες, γιατί διάβασα ένα εξαιρετικό βιβλίο σας που εκεί ενοχοποιείται το κάπνισμα. Ναι, αυτό είναι κάτι που πράγματι γνωρίζουμε ότι όπως και στην οχροπάθεια, έτσι και στο γλαύκομα, το κάπνισμα βλάπτει, διότι προκαλεί μια περιφερική σύσπαση των μικρών αγγείων και έτσι ελαττώνει την ματική ροή. Συνήθως αυτή η ασθένεια εμφανίζεται και σε ασθενείς που ήδη έχουν και κάποια άλλα προβλήματα όρασης, όπως είναι η μυοπία, όπως είναι ο διαβήτης, η διαβητική εμφυλιστηριοδιοπάθεια. Πρέπει να πω ότι το γλαύκομα είναι μια οντότητα, ένα κεφάλαιο της οφθαλμολογίας μεγάλο, με τους αδρούς μηχανισμούς που περιγράψαμε, αλλά έχει και πολλές αιτίες, πολλούς επιμέρους μηχανισμούς. Έτσι, ο κύριος όγκος είναι το χρόνιο απλό γλαύκομα που λέμε. Είτε ψευδοαποφυλιδωτικό, είτε μελαχρωστικό, είτε εντελώς απλό, χωρίς αυτά. Λοιπόν, ο διαβήτης παίζει και αυτός ένα ρόλο, βέβαια. Έχει άλλον μηχανισμό που εκεί προκαλεί το γλαύκομα, το οποίο λέγεται και νεοαγγειακό. Παλιότερα το λέγανε μοραγικό, γιατί συχνά είχαμε μοραγίες. Πάμε να δούμε πώς γίνεται η διάγνωση λοιπόν και ας δούμε κάποια πλάνα χαρακτηριστικά για το πώς γίνεται η διάγνωση του γλαυκόματος για να προχωρήσετε μετά είτε συντηρητικά είτε επεμβατικά. Ναι. Ξεκινάμε... Εδώ είναι μια σχισμοειδής λιχνία βέβαια. Είναι το κύριο όργανο όλων των ιατρίων των οφθαλμολογικών και η πρώτη μας δουλειά είναι να δούμε τον άρρωστο στη σχισμοειδή λιχνία όπως τη λέμε, και βέβαια η διάγνωση του γλαυκόματος έχει πάρα πολλά σήμερα τεχνικά μέσα, αλλά τα βασικά είναι η εξέταση αυτή που βλέπετε αυτή τη στιγμή με τη σχισμοειδή λιχνία,
βλέπουμε τον πρόστιο θάλαμο, πόσο βαθύς είναι, πόσο χοντρός επίσης ο φακός, πόσο στενή η γωνία, η γωνιοσκοπία, εν συνεχεία βεβαίως η τονομέτρηση, η οποία έχει την αξία της, αλλά δεν είναι κάτι απόλυτο, και μετά η διενέργεια των οπτικών πεδίων, όπου έχουμε πολλές πληροφορίες σχετικά με τη λειτουργικότητα του οπτικού νεύρου, φυσικά η λήψη της οπτικής οξύτητας και τέλος η βυθοσκόπηση και η καταγραφή της μορφολογίας του οπτικού νεύρου. Αυτά σε γενικές γραμμές, για να μην πάμε σε εξειδικευμένα και προχωρημένες εξετάσεις, οι οποίες αφορούν οφθαλμιάτρους. Και μετά, από εκεί και πέρα, ανάλογα με την κάθε περίπτωση και ανάλογα με το πόσο υψηλή είναι η πίεση, αποφασίζετε αν θα ξεκινήσετε συντηρητικά στην αρχή ή αν Εδώ είναι ένα χειρουργημένο μάτι. Βλέπουμε αυτή τη στιγμή. Ναι, θα δούμε αργότερα Ναι, και την δήλωση του κυρίου. Είναι χαρακτηριστικό. Συνήθως είναι αμφωτερόπλευρη η πάθηση αυτή, κυρία Αργυρόπουλε, έτσι. Υπάρχει και στα δύο μάτια. Ναι. Αν και μπορεί να μην έχει ταυτόχρονη εξέλιξη, δηλαδή το ένα μάτι να είναι σοβαρότερα από το άλλο, πάντως είναι αμφωτερόπλευρη. Είπαμε ο κύριος όγκος του γλαυκώματος, το χρόνιο απλό γλαύκωμα, γιατί σε κάποιες άλλες μορφές, παραδείγματος χάρη το νεοαγγειακό, μπορεί να είναι μόνο στο ένα μάτι. Το συγγενές γλαύκωμα. Το συγγενές είναι το παιδικό. Εκεί η διάπλαση του ματιού ως προς το αποχετευτικό σύστημα κάπου δεν ολοκληρώνεται. Παραμένει μια μεμβράνη η οποία αποφράσει το αποχετευτικό σύστημα, μεμβράνη του Μπαρκάν, από το άνθρωπο που το περιέγραψε. Και αυτή η μεμβράνη προκαλεί ένα γλαύκωμα που είναι από γενετής, που λέμε. Και αυτό το γλαύκωμα βέβαια είναι νεογνικό ή όπως αλλιώς το λένε, είναι αντιμετωπίσιμο. Αντιμετωπίζεται πλέον. Και αυτό χειρουργικά, ναι, αρκεί η διάγνωση να είναι έγκαιρη. Σε όλα τα πράγματα αρκεί η διάγνωση να είναι έγκαιρα. Τα πάντα αντιμετωπίζονται. Πάμε να δούμε ειδικά για το γλαύκωμα, το οποίο, επειδή είπατε ύπουλη νόσος, είναι, ναι, έτσι θεωρείται. Πράγματι παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο να το διαγνώσει κανένας στην αρχή, πριν δώσει συμπτώματα. Πραγματικά. Πάμε να δούμε ένα βιντεάκι για το πώς γίνεται λοιπόν η καναλοπλαστική, αυτή η νέα πρωτοποριακή μέθοδος που εφαρμόζεται στην Euromedica στον Κιανό Σταυρό, με άριστα αποτελέσματα και 0 επιπλοκές. Όχι, δεν θα έλεγα 0 επιπλοκές, αλλά θα έλεγα ότι οι επιπλοκές είναι ελαφρές, είναι επιπλοκές οι οποίες σε λίγες μέρες δεν υπάρχουν ή δεν προκαλούν στον άρρωστο. Εδώ τώρα βλέπουμε μια προσομοίωση τι ακριβώς γίνεται. Βλέπουμε ένα φωτάκι το οποίο έκανε μια πλήρη περιστροφή γύρω από το μάτι. Ουσιαστικά είναι ένας μικροκαθητήρας ο οποίος πέρασε, μπήκε από το ένα στόμιο του καναλιού, πέρασε διαστέλλοντας όλο έκανε όλη τη διαδρομή 360 μοίρες του καναλιού που βλέπουμε και άφησε ένα ράμα. Το ράμα αυτό το σφίγγουμε υποτάσιν, ακριβώς όπως δείχνει η προσομοίωση, και αυτό το ράμα κρατά ανοιχτό το κανάλι του SLEM. Είναι κάτι σαν άρθικας που μπαίνει μέσα, ας πούμε σαν τα stent. Σαν τα μπαλονάκια που γίνονται, ναι, στην καρδιά. Θα μπορούσα να πω ότι μοιάζει πάρα πολύ με το μπαλονάκι που κάνουμε στα στεφανιαία και σε άλλα αγγεία και προκαλούμε διαστολή βεβαίως αυτού του σωλήνα που είναι το κύριο αποχετευτικό όργανο του ματιού και αφήνει μέσα αυτό το ράμα το οποίο όταν σφιχτεί κρατάει ανοιχτό το κανάλι του SLEM. Δηλαδή θα το έλεγα ένα είδος stent. Αυτές οι λέξεις πιστεύω είναι γνωστές στο ευρύ κοινό πια. Ποια είναι τα ποσοστά επιτυχίας αυτής της επέμβασης, κύριε Αργυρόπουλε? Είναι αρκετά υψηλά και έχουμε μία παρατήρηση, γίνεται εδώ και 5 χρόνια. Υπάρχει μια μεγάλη πολυκεντρική μελέτη η οποία έχει δώσει ποσοστά πάνω από 2 χρόνια και τα ποσοστά είναι γύρω στο 85-86%. Μεγάλο το ποσοστό. Μεγάλο το ποσοστό και κυρίως μια μέθοδος η οποία δεν έχει πολλές επιπλοκές.
Και οι επιπλοκές της, μιλάμε για επιπλοκές οι οποίες θα μπορούσα να τις χαρακτηρίσω μικρής σημασίας. Πολύ μικρής σημασίας για τον άρρωστο. Δεν έχουμε δηλαδή επιπλοκές απειλούσες στην όραση. Και το σημαντικότερο είναι το αποτέλεσμα είναι άμεσο. Το αποτέλεσμα είναι άμεσο. Δηλαδή ο άρρωστος μέσα σε 5 μέρες νιώθει ότι δεν έχει χειρουργηθεί. Ή και νωρίτερα ακόμα. Να δούμε έτσι χαρακτηριστικά ένα μικρό βιντεάκι από μια πραγματική επέμβαση δική σας και όχι έτσι από animation όπως είδαμε πριν. Και μετά βεβαίως να περάσουμε στη δήλωση αυτού του ανθρώπου. Σας ακούμε κύριε Αργυρόπουλε. Είναι αρτίστικο όμως το... είναι σε πράσινο έτσι το... έτσι είναι στην ωραία, ωραία. Μπράβο, καλή σκέψη διότι... Για να μην είναι... Ήτανε καλύτερο σε πράσινο έτσι για να μην δούμε το... Λοιπόν, εδώ έχουμε την είσοδο, την εισαγωγή του σωληναρίου αυτού, το οποίο στην κορυφή του έχει μία ακτίνα λέιζερ που αναβοσβήνει και μας δείχνει ποιο δρόμο ακριβώς ακολουθεί το σωληνάκι. Αυτό το μικρό σωληνάκι, το οποίο είναι της τάξης των 200 μικρών, δηλαδή μιλάμε για 2/10 του χιλιοστού, ακολουθεί την πορεία όλου του καναλιού, που είναι 360 μοίρες, και βγαίνει από το άλλο άκρο. Σε αυτή τη διαδρομή του γίνεται έγχυση ενός υλικού, το οποίο διαστέλει το σωληνάκι. Και όταν βγει από το άλλο άκρο, τότε πλέον δένουμε ένα ράμα και κάνουμε το αντίστροφο. Ακόμα βεβαίως στο βίντεο μας βρισκόμαστε στο τέλος της του πρώτου καθητηριασμού, του πρώτου σταδίου. Τώρα σε λίγο θα αναδυθεί το άκρο του σωληναρίου, η κορυφή είναι αυτή εδώ που αναβοσβήνει το κόκκινο φωτάκι. Ναι, το βλέπουμε. Ακριβώς. Και εκεί πέρα τώρα θα δεθεί ένα ράμα αδρανές και εν συνεχεία θα γίνει το αντίστροφο. Δηλαδή θα τραβήξουμε προς τα πίσω το σωληνάκι και μπαίνοντας ξανά πίσω και βγαίνοντας από το αρχικό σημείο που έγινε η είσοδος, θα μπει το ράμα μέσα, το οποίο στη συνέχεια θα σφίξουμε για να κρατήσει το κανάλι του ΣΛΕΜ ανοιχτό συνεχώς. Δεν έχουμε πάρα πολύ χρόνο, πάμε αμέσως να δούμε το βίντεο. Είναι χαρακτηριστικά έτσι και πολύ ενδιαφέροντα τα όσα θα μας πει ο κύριος, ο οποίος έκανε την επέμβαση της καναλοπλαστικής. Κύριο Αντώνη Γκέκα, καλησπέρα σας κύριε Γκέκα. Καλησπέρα. Μία σπάνια μορφή γλαυκόματος είχατε, πείτε μας λίγο γι' αυτό, είχατε χάσει την όρασή σας? Ναι, είχα χάσει την όρασή μου στο δεξί το μάτι. Για μένα ήταν ένα σοκ, ενώ γνώριζα τι σημαίνει γλαύκομα. Παρ' όλα αυτά, λόγω του ότι είμαι από τους δύσκολους ασθενείς, αμελής, καθημερινώς το άφηνα, μέχρι που τελικά έχασα το φως από το δεξί μάτι. Μου είχε μείνει λίγο περιφερειακά δεξιά. Είχα απελπιστεί τόσο πολύ που δεν είχα σκοπό να κάνω χείριση στο δεξί, διότι θεωρούσα εγώ προσωπικά ότι το μάτι πλέον το έχασα. Λέω, έχω ένα μάτι, τελείωσε, πάμε να κάνουμε το αριστερό. Παρ' όλα αυτά, με τις γνώσεις του κ. Αργυρόπουλου και τις δυνατότητες που έχει, κατάφερε να μου αναφέρει το φως. Θα έλεγα ότι προσωπικά θα τον θεωρούσα Θεό, γιατί κάτι τέτοια μόνο ο Θεός τα έχει κάνει. Ήτανε μια δύσκολη διαδικασία για σας? Σαν επέμβαση όχι, αλλά σαν σκέψη ότι έχεις χάσει το φως σου, σίγουρα ναι. Πόση ώρα κράτησε η επέμβαση? Η επέμβαση, από ό,τι μου είπαν, γιατί εγώ ήμουν στην νάρκωση, περίπου 3 ώρες. Όχι, 1,5. 1,5. 1,5 ώρα κράτησε. Ναι, 1,5 ώρα. Αμέσως μετά την επέμβαση, αφού μπόρεσα και συνήλθα από την νάρκωση, ήρθα και στο ιατρείο. Το αποτέλεσμα δηλαδή ήταν τόσο άμεσο? Το αποτέλεσμα ήταν τόσο άμεσο, αρκεί να σας πω ότι εδώ το μηχάνημα αυτό το συγκεκριμένο έχει κάποια λαμπάκια που όταν, ας πούμε, με εξέταζε ο γιατρός μου με το δεξί το μάτι, δεν τα έβλεπα. Με έλεγε εστίασε στο μπλε, δε στο μπλε κτλ. Δεν έβλεπα τίποτα. Όταν ήρθα εκείνη την ημέρα, εκείνο το απόγευμα, αμέσως το είδα. Αμέσως είδα το φωτάκι. Εκείνη τη στιγμή, ας πούμε, εγώ προσωπικά έλαμψα, γιατί είπα ότι αρχίζω και βλέπω.
και από τότε έως σήμερα έχω αποκτήσει σχεδόν το 50% του ματιού. Πόσο καιρός έχει περάσει από την ημέρα που χειρουργηθήκατε? Ήταν 28 Ιουλίου. Ναι, 28 Ιουλίου. Έως σήμερα. Δηλαδή, Αύγουστο, Σεπτέμβριος, Οκτώβριος. Είμαστε στο 3 μήνες. Σήμερα ήρθατε για μια τυπική εξέταση εδώ στο γιατρό. Εξέταση, όλα είναι ευχάριστα, πάμε καλύτερα. Καμία σχέση με το πώς ήρθα πριν και το πώς είμαι σήμερα. Η πίεση έχει πέσει πάρα πολύ. Ήδη, ας πούμε, στο σπίτι, σας λέω κλείνοντας το μάτι, αν κλείσω τώρα το μάτι μου, σας βλέπω. Πριν δεν μπορούσα να σας δω. Και αυτό νομίζω ότι τα λέει όλα. Κύριε Γκέκα, η ανάρρωση ήταν εύκολη ή δύσκολη για σας? Ήταν εύκολη. Μετά από 4-5 μέρες δεν φαινόταν ότι είχα κάνει επέμβαση στο μάτι. Ακόμα και σήμερα, ας πούμε, διαπιστώνω ότι ενώ στο ένα μάτι έχω κάνει εγχείρηση και στο άλλο όχι. Παρατηρώ ότι ενώ και η δουλειά μου είναι δύσκολη, κρύο, ζέστη, βάρη, ηλεκτροκόλληση, σκόνες κτλ. Παρατηρώ ότι αυτό το μάτι παραμένει λευκό, ενώ αυτό έχει μια ελαφριά προς το κόκκινο που μου φέρνει λίγο. Σε γενικές γραμμές αυτό το μάτι είναι... Καλύτερο από πριν. όχι καλύτερο από πριν, καλύτερο από δικό σας, θα έλεγα. Κύριε Γκέκα, δεν αισθανόσασταν κάτι ότι έχετε ένα σκουπιδάκι στο μάτι, ένα βάρος πιθανότατα? Αν εξαιρέσουμε τις πρώτες 2 μέρες που έγινε η επέμβαση, όχι, τίποτα. Χρειάστηκε να κάνετε μια θεραπεία με κάποια κολλήρια μετά και για πόσο χρονικό διάστημα? Για διάστημα χρειάζεται να κάνεις μια θεραπεία περίπου 1,5 μήνα. Τώρα πια όμως τίποτα, απλά επανεξετάζεστε κάθε τρίμηνο περίπου. Απλά με παρακολουθεί ο γιατρός μου να δει πώς πάει. Βέβαια έχω άλλο το μάτι το οποίο πρέπει να το προσέχουμε. Πλέον έχω μάθει και ξέρω. Οπότε απλά βλέπουμε. Να σας ευχηθούμε να είστε πάντα καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ. Νομίζω ότι ο κύριος Γκέκας κάλυψε όλα τα ερωτήματα για την ανάρρωση, για τη συντήρηση μετά. Ναι. Και για τους τηλεθεατές έτσι μας κάλυψε. Μία τελευταία ερώτηση, δεν έχουμε χρόνο. Ήθελα να σας ρωτήσω, σε περίπτωση που το γλαύκομα συνυπάρχει με κάποια άλλη ασθένεια, όπως ο καταράκτης, που σε αυτές τις ηλικίες που είπατε είναι συνηθισμένος, πώς το αντιμετωπίζετε, κύριε Αργυρόπουλε? Η ερώτηση είναι πάρα πολύ καλή και θα ήθελα να την απαντήσω σύντομα, αλλά ήθελα να πω προηγουμένως ότι ο κύριος Γκέκας που είδατε προηγουμένως είναι μια ακραία περίπτωση. Δεν συμβαίνει αυτό πάντα σε κάποιον που έχει χάσει εντελώς την όρασή του να μπορείς να του την ξαναδώσεις. Ήταν νέο άτομο, ο χρόνος που δεν έβλεπε ήταν περίπου 1 εξάμηνο και αυτό για τους τηλεθεατές είναι χρήσιμο να το διευκρινίσω. Από εκεί πέρα, ως προς τον καταράκτη, επειδή η νόσος γλαύκομα γίνεται πολύ συχνότερη στην τρίτη ηλικία, συνήθως συνυπάρχει με καταράκτη. Και στην περίπτωση αυτή πρέπει να αντιμετωπίζονται αυτοχρόνως. Δηλαδή η εγχείρηση πρέπει να περιλαμβάνει την καναλοπλαστική και την φακοθριψία, την εγχείρηση δηλαδή του καταράκτη που λέει ο κόσμος με λέιζερ. Λοιπόν, τα ποσοστά παρατηρήθηκε ότι τα ποσοστά επιτυχίας όταν συνδυάζεται με την εγχείρηση του καταράκτη ή καναλοπλαστική είναι πολύ καλύτερα, ακόμα καλύτερα από ότι όταν η καναλοπλαστική είναι μόνη της σαν εγχείρηση, χωρίς την εγχείρηση του καταράκτου. Και αυτό μας δίνει πάρα πολύ θάρρος να αντιμετωπίζουμε ταυτόχρονα τις δύο παθήσεις. Αισιόδοξα μηνύματα λοιπόν για σήμερα. Να σας ευχαριστήσω. Ναι, θα έλεγα ότι πράγματι αξίζει τον κόπο να γίνει αυτή η πληροφόρηση, διότι είναι κάτι καινούριο, είναι κάτι που ακόμα και εμάς που ας πούμε πρωτοποριακά εφαρμόζουμε αυτή τη μέθοδο και έχουμε μέσα μας τις κρυφές μας επιφυλάξεις μέχρι να δούμε τα αποτελέσματα, μας έχει ανταμείψει ως προς αυτό, ως προς τα καλά αποτελέσματα
και έχει υπερβεί κάθε προσδοκία μας. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσασταν κοντά μας σήμερα. Να ευχαριστήσουμε και όλους εσάς που και σήμερα ήσασταν κοντά μας. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την Τρίτη στις 9.30 ώρα το πρωί. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά. Γεια σας.